Σήμερα τα αμερικανικά λοιπόν δίκτυα μεταδίδουν εικόνες απόλυτης καταστροφής από το προάστιο Μουρ της Οκλαχώμα στα νότια της Οκλαχώμα. Χτύπησε πριν από περίπου 9 ώρες ένας φωνικός ανεμοστρόβιλος, πάρα πολύ δυνατός ανεμοστρόβιλος. Έχουμε λοιπόν 91 ανεπιβεβαιωμένους νεκρούς, 20 παιδάκια ανάμεσα στους νεκρούς, καθώς ο ανεμοστρόβιλος χτύπησε με πάρα πολύ δύναμη 2 δημοτικά σχολεία, ισοπαίδωσε το ένα δημοτικό σχολείο. Εκείνη την ώρα μέσα στο σχολείο βρίσκονταν 74 μαθητές. Σκοτώθηκαν λοιπόν οι 20 μαθητές. Κατάφεραν οι αρχές στα σωστικά συνεργεία να απεγκλωβίσουν άλλους 24 μαθητές. Αγνοείται όμως η τύχη δεκάδων ακόμα παιδιών. Έχουν κινητοποιηθεί οι αρχές. Αυτή την ώρα είναι νύχτα στην Οκλαχώμα. Συνεχίζουν όμως τις προσπάθειες. Έχουν καταδαφιστεί αρκετά σπίτια στην ευρύτερη περιοχή και ένα νοσοκομείο καταδαφίστηκε. Έχει σημάνει συναγερμός. Ο Μπαράκ Ομπάμα κήρυξε την περιοχή σαν περιοχή μεγίστης καταστροφής, όπως είπε, και στέλνει εκεί ομοσπονδιακή βοήθεια. Είναι πράγματι συγκλονιστικές οι ιστορίες που μεταδίδουν τα αμερικανικά δίκτυα και το CNN. Βλέπουμε ανθρώπους να κλαίνε, να αναζητούν τους συγγενείς τους. Λένε ότι όλα συνέβησαν πάρα πολύ γρήγορα. Ουσιαστικά η Μετεωρολογική Υπηρεσία των ΗΠΑ εξέδωσε προειδοποίηση για το συγκεκριμένο ανεμοστρόβιλο 16 μόλις λεπτά πριν χτυπήσει. Δεν πρόλαβαν λοιπόν να εκενώθουν τα σχολεία της περιοχής, με αποτέλεσμα να έχουμε. Λοιπόν, Αντριάννα, εμείς εδώ βλέπουμε και εικόνες από τον ανεμοστρόβιλο την ώρα που χτυπάει την περιοχή. Και βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ μεγάλος ανεμοστρόβιλος. 200 χιλιόμετρα την ώρα. 320 χιλιόμετρα την ώρα, λένε οι τελευταίες πληροφορίες. Είχε έκταση 3 χιλιόμετρα ο ανεμοστρόβιλος, για να καταλάβετε πόσο μεγάλος ήταν, και έμεινε στο έδαφος 45 λεπτά. Γι' αυτό προκάλεσε την τόσο μεγάλη καταστροφή. Ευτυχώς μια δασκάλα με τους μαθητές της μέσα στο δημοτικό σχολείο κατάφερε να κλειστεί στην τουαλέτα του σχολείου, όπως είπε πριν από λίγο, και έσωσε κάποια παιδιά για καλή τους τύχη. Κάποιοι άλλοι όμως δεν πρόλαβαν. Οι σιρήνες της πόλης χτύπησαν 3 φορές μέσα σε 10 λεπτά. Για κάποιους όμως ήταν ήδη αργά. Μάλιστα, επειδή τις τελευταίες ώρες είχαμε πολλούς ανεμοστρόβιλους στις μεσοδυτικές ΗΠΑ, δεκάδες ανεμοστρόβιλους που χτύπησαν, κάποιοι αναρωτιούνται γιατί πήγαν τα παιδιά σήμερα στο σχολείο στη συγκεκριμένη περιοχή και γιατί δεν είχαν ειδοποιηθεί εγκαίρως. Λένε όμως οι αρχές ότι ήταν ένα πολύ τοπικό φαινόμενο και δεν μπορούσαν να το είχαν προβλέψει πιο νωρίς. Για να μας πει ο Γιάννης, πόσο σπάνιο είναι αυτό το φαινόμενο? Ναι, είναι σπάνιο φαινόμενο τόσο μεγάλης έντασης ανεμοστρόβιλους να συμβεί. Να πούμε ότι δημιουργείται από αντίθετα ρεύματα στον αέρα με μεγάλη ταχύτητα ή συνήθως από ανύψωση θερμών αέριων μαζών πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας ή και γενικά του εδάφους. Συνήθως, αυτό που είπε η Ανδριάννα Μεγανιά, έχουμε πολύ μεγάλες ταχύτητες που μπορούν να ξεπεράσουν και τα 250 χιλιόμετρα την ώρα. Και έχει καταστραφεί. Ολόκληρο τετράγωνα έχουν ισοπεδωθεί όλα. Ουσιαστικά πρόκειται για κατακόρυφο ή και κλειμένο στροβιλισμό του αέρα, ο οποίος συνήθως σηκώνει σκόνη ή ό,τι βρίσκει μπροστά του σε πολλά χιλιόμετρα πάνω από την επιφάνεια του εδάφους. Είναι ένα μετεωρολογικό φαινόμενο το οποίο δύσκολα μπορεί να προβλεφθεί 10 με 15 ώρες πριν. Γι' αυτό και οι συνάδελφοι στην Αμερική νομίζω ότι δεν ήταν λάθος ότι δεν προέβλεψαν το φαινόμενο αυτό. Είναι γενικά ένα μετεωρολογικό φαινόμενο το οποίο πολύ δύσκολο μπορεί να το προβλέψει κάποιος πολλές ώρες πριν. Τώρα, επίσης να πούμε ότι οποιαδήποτε αντικείμενα βρει μπροστά του αυτός ο ανεμοστρόβιλος μπορεί να εκτείνεται και ακόμα και σε πολλά χιλιόμετρα, από 3 χιλιόμετρα, είπε η Ανδριάννα, η διάμετρος του ανεμοστρόβιλου. Όπως είναι φυσιολογικό, και αφού έχουμε ανύψωση των αέρων μαζών, οτιδήποτε βρεθεί μπροστά του με τόσα πολλά χιλιόμετρα τα σηκώνει στον αέρα και τα μεταφέρει πολλά χιλιόμετρα μακριά. Και έτσι είναι επικίνδυνο, πολλά σίδερα, πολλά βαριά αντικείμενα. Και γι' αυτό έχουμε και πολλούς θανάτους των θύματα. Και όπως είπε η Αντριάννα, είναι συχνό φαινόμενο στις μεσοδυτικές πολιτείες. Την περασμένη εβδομάδα στο Τέξας είχαμε 10 ανεμοστρόβιλους που είχαν ως αποτέλεσμα το θάνατο 6 ανθρώπων. Σωστά. Είναι η διάταξη των βαρομετρικών συστημάτων δυτικά του Ατλαντικού τέτοια, ώστε να ευνοεί τη δημιουργία ενός ανεμοστρόβιλου, ενώ αντίθετα από τις ευρωπαϊκές χώρες και γενικότερα στις πιο ανατολικές περιοχές, δύσκολα μπορεί να εμφανιστεί ένα τέτοιο φαινόμενο. Είναι μια πολύ μεγάλη περιοχή, να σημειώσουμε, η οποία εκτείνεται από την Νότια Ντακότα μέχρι το Τέξας και ονομάζεται μονοπάτι των ανεμοστρόβιλων, γιατί πλήττεται πάρα πολύ συχνά από ανεμοστρόβιλους. Μέσα σε αυτή την περιοχή βρίσκεται και η Οκλαχώμα. Βέβαια, λένε ότι στη συγκεκριμένη περιοχή δεν μπορούσαν να έχουν κατασκευάσει καταφύγια
καταφύγια και υπόγεια, γιατί είναι πάρα πολύ σκληρό το υπέδαφος, με αποτέλεσμα οι κάτοικοι να μην έχουν πού να κρυφτούν. Γιατί έχουμε και αυτό το μεγάλο αριθμό των θυμάτων στην Οκλαχώμα. Μάλιστα. Θα δούμε τι εξέλιξη θα έχει, παρακολουθούμε. Αντριάννα, σε ευχαριστούμε. Πάμε στο Γιάννη Τρουπή.